Είμαστε στο Climax Plus, δύο λόγια. Climax Radio, το διαδικτυακό ραδιοφωνικό σταθμό της ψυχικής υγείας. Σε ποια σελίδα μπορεί να βρει κάποιος το Climax Plus? Μπορεί να συνδεθεί στο ραδιοφωνικό μας σταθμό απευθείας από την ιστοσελίδα μας, το kispe.org, όπου κάτω δεξιά θα βρει το σχετικό κουμπί για να πατήσει. Μπορεί μέσα από το Facebook να έρθει σε επικοινωνία με το Climax Plus Radio και από εκεί πέρα και μέσα από το e-radio, κατηγορία διάφορα. Το πιο όμορφο θα μπορούσα να πω να πάει και κατευθείαν στην ακροαματικότητα της ημέρας για να μας βρει κάπου ανάμεσα στην πρώτη και την πέμπτη θέση. Και αυτό το χρωστάμε σε όλους τους παραγωγούς. Και δεν το λέω για το Θανάση που είναι ο αγαπημένος μου παραγωγός. Το χρωστάμε σε όλους τους παραγωγούς που είναι εδώ στο Climax Plus Radio και υποστηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Και ακόμα περισσότερο και στα δύο παιδιά που έχουμε καταφέρει, ωφελούμενους διαμένοντες σε μονάδες ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης, να έχουμε προσλάβει και να απασχολούμε στο ραδιόφωνο με την ιδιότητα του παραγωγού, του μουσικού παραγωγού, και όχι πια με την ιδιότητα απλώς ενός ωφελούμενου που μένει σε μια μονάδα. Η θεματολογία του σταθμού έχει να κάνει με ψυχική υγεία. Υπάρχουν εκπομπές που... Όπως είχαμε συστήσει και είναι διαδικτυακός ραδιοφωνικός σταθμός ψυχικής υγείας, να πούμε ότι πριν 2 χρόνια, με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα Ψυχικής Υγείας, μέσα από το διαδικτυακό ραδιοφωνικό σταθμό Climax Plus Radio έτρεξε διαδικτυακός ραδιοφωνικός μαραθώνιος 64 ωρών για την ψυχική υγεία. Να πούμε ότι συγκεκριμένες μέρες, όπως η Παγκόσμια Μέρα Πρόληψης για την Αυτοκτονία, είχε το αντικείμενό της και τη θεματολογία της όλη μέρα μέσα στο Climax Plus Radio και ούτω καθεξής. Αλλά να πούμε ακόμα περισσότερο ότι αυτός ο σταθμός δεν είναι δικός μας. Αυτός ο σταθμός είναι όλων μας. Δηλαδή, ζωντανά και στον αέρα, ανυπομονώ για την ημέρα, την ώρα και τη στιγμή που θα μου πεις ότι η Κίνεψη θέλει την τάδε μέρα, την τάδε ώρα, εβδομαδιαία να έχει το δικό της βήμα, τη δικιά της εκπομπή. Θα σας το πει σύντομα, γιατί είναι μια καλή πρόταση, την οποία θα τη θέσουμε στο ΔΣ, και εύχομαι να βρεθούν έτσι και τα άτομα που έχουν το μεράκι, γιατί αυτό είναι και να σ' αρέσει κιόλας. Μα αν υπάρχει μία ώρα που να είναι η ώρα σας, έτσι, με την έννοια της εκπομπής σας φυσικά, από εκεί πέρα εκ περιτροπής καταλαβαίνεις ότι θα μπορούσε να μην είναι και ο ίδιος. Γιατί η Κίνεψη δεν είναι ένα πρόσωπο, είναι πολλά. Είναι ένα σωματείο. Ακριβώς. Και δράτω με τις ευκαιρίες να σου πω για το σύλλογό μας. Άμα θέλει κάποιος να επισκεφτεί την ιστοσελίδα μας, είναι το www.kinapsi.gr. Και είναι ένα από τα πιο συμπαθητικά και όμορφα site που είχαμε δει. Τα μέλη του συλλόγου είναι όλα αδέλφια, έχουν τον αδελφό τους ή την αδελφή τους με κάποια ψυχική νόσο. Και πραγματοποιούμε έτσι και ενημερωτικές συναντήσεις και κάποιες ομάδες υποστήριξης, έτσι για να νιώθουμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας, ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι σαν και εμάς, έχουν τις ίδιες προκλήσεις, και εύχομαι να υπάρξει και αυτή η συνεργασία που μόλις πριν πρότεινες. Και για να μην μείνει και αναπάντητο το ερωτηματικό σε ό,τι αφορά το θέμα το τι μουσική παίζει ο Climax Plus Radio, να πούμε ότι ακολουθεί η εκπομπή Λαϊκός Εργιάννη, άρα παίζουμε και ρεμπέτικα. Να πούμε ότι δεν διστάζουμε να παίξουμε οποιοδήποτε είδος μουσικής, ethnic, latin, κλασική, rock, και θα μείνω στο rock γιατί, after all and in the end, it's only rock and rock.